Κέρκυρα, Κέρκυρα, Κέρκυρα το όνομα σου. Μέχρι τη σκάλα του ουρανού φτάνουν τα βήματα σου. Στην ρηφάδα στο Βαρβάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάτι. Μια βαρκούλα με μια θα μας πάει στην δασιά. Στην ρηφάδα στο Βαρβάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάτι. Μια βαρκούλα με μια θα μας πάει στην δασιά. Στο γυμάρι πρώτο βγαίνει το φεγγάρι. Στο κασιόπι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σιρτάκι. Και στο Βόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σιρτάκι. Και στο Βόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό.
Καλώ σα βρήκα. Να είστε καλά, σα ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την υποδοχή που μα κάνατε σήμερα εδώ στο χωριό σα, στου πανέμορφου Καλουσάδε. Πραγματικά, στου Καλουσάδε που ήρθαμε, μα φάνηκε Ευρώπη. Γιατί μα καλοδέχτηκαν οι ευγενεί ανθρώποι και είναι μια τεράστια αλήθεια μάκη. Σήμερα εδώ στου Καλουσάδε, από το πρωί που βρισκόμαστε. Πιστεύω ότι έχουμε τις καλύτερες εντυπώσεις, αν και δεν έχουμε γυρίσει ακόμα το χωριό. Μας περιμένει ένα πολύ μεγάλο χωριό, με πολλή ιστορία, με πολύ πολιτισμό. Μάχη, τι λες και εσύ? Εγώ πρώτα είμαι περίεργος, θέλω να ακούσω τα τραγούδια αυτά εδώ, τα κάπερα που λέγονται. Ναι. Και συνεχεία να δούμε και το χωριό. Ναι, βεβαίως. Πρώτα θα διασκεδάσουμε, έτσι για να πάρουμε ενέργεια από αυτούς εδώ τους ανθρώπους, τους πολύ γλυκούς ανθρώπους, και μετά πάρουμε σιγά σιγά τα όλη και τα βουνά και τις άλλες τις εκκλησίες εδώ στους Καλουσάδες. Και έχετε να δείτε πύρι και ρεπετές πολλά, πάρα πολλά. Αυτά που δεν ξέρετε, αυτά που δεν έχετε δει από το αγαπημένο μας χωριό Καλουσάδες. Όμως, εγώ τώρα θα ήθελα να ακούσω το επόμενο τραγούδι. Με μια σας βρίσκουνε
Σήμερα εδώ πέρα έχουμε διαλέξει κάποια τραγούδια που είναι της αγάπης, το καλωσόρισμα που το λέγανε παντού, σχεδόν σε ό,τι καλό γινότανε. Το τραγούδι της αγάπης, τα οποία είναι άπειρα και τα οποία δεν είχαν είναι καταγραμμένα πουθενά, τώρα τα καταγράφουμε για να υπάρχουν στην ιστορία. Ήτανε τετράστιχα τα οποία τα λέγανε από στόμα σε στόμα και ανάλογα για να τα αφήσετε και παρακαταθήκη στους δέντρους, στην καλύτερη γενιά. Για μένα που είναι πολύ σημαντικά τα τραγούδια του γάμου, γιατί ήταν πάρα πολύ όμορφα. Πιστεύω ότι όσες γυναίκες έχουν τραγουδίσει τραγούδια του γάμου, ήταν πάντα συγκινημένες. Είναι και μια ιστορική στιγμή ο γάμος. Η πιο σημαντική στιγμή για τη μητέρα, ας πούμε, και για την κόρη. Για την ίδια. Αλλά βασικά προσωπικά για τη μητέρα. Θα ακούσετε τώρα τα τραγούδια του γάμου, τις γυναίκες. Όπως ακριβώς το τραγουδούσαμε και το τραγουδάμε ακόμα. Τότε και το τραγουδάμε. Όμως το τραγουδάμε στο κρεβάτι, δηλαδή την Πέμπτη, πριν το γάμο. Αυτό το τραγουδάμε. Ακούσαμε τα τραγούδια. Ωραία, να τα ακούσουμε λίγο. Τραγούδια του γάμου.